Άκου, πολλοί ρωτάνε ρε παιδί μου και στέλνουν μηνύματα. Γιατρέ, είναι απαραίτητη η αγωγή μετά τη μεταμόσχευση? Λοιπόν, απλά πράγματα. Αν δεν πάρετε αγωγή, θα έχετε λιγότερα μαλλιά στο μέλλον και εγώ περισσότερα λεφτά στην τσέπη. Αποφασίστε. Κλακέτα. Ωραίο. Αποφασίστε. Ωραίο αυτό. Για να σας λέω εγώ, πάρτε αγωγή για τα υπόλοιπα μαλλιά. Η τριχόπτωση είναι κάτι το οποίο τις περισσότερες φορές εξελίσσεται. Αν αφήσεις κάποιον, θα πάει με κάποια άλλη ταχύτητα. Παίρνοντας αγωγή, αυτό μπορεί να το φρενάρουμε, να το καθυστερήσουμε πάρα πολύ. Σε πολλές περιπτώσεις βγαίνουν και μαλλιά, όπως και αυτοί οι δύο βγάλανε μαλλιά σε περιοχές που δεν έκανα μεταμόσχευση, εντάξει, και θα καθυστερήσει. Από εκεί που θα του έκανα μεταμόσχευση τώρα, άλλη μία, τώρα μπορεί να την κάνω σε 5 χρόνια. Μπορεί και σε 10 χρόνια πλέον να φτάσει στο σημείο να του κάνω μεταμόσχευση. Που σε αυτά τα 10 χρόνια δεν ξέρεις τι μπορεί να έχει αλλάξει. Μπορεί να έχουμε δει και το φάρμακο. Λοιπόν, άρα, άμα σου λέω εγώ, ξέρεις κάτι, πάρε αγωγή, είναι για το δικό σου το καλό και ενάντια στη δική μου τσέπη. Δεν θες να πάρεις αγωγή? Κάνε του κεφαλιού σου. Απλά, ως γιατρός, το σωστό είναι να σου λέω τι είναι αυτό που πρέπει να κάνεις. Από εκεί και πέρα, αν θα το κάνεις ή όχι, είναι δική σου απόφαση. Το πρόβλημα είναι ότι πάρα πολλοί πάνε σε άλλες κλινικές, σε άλλους γιατρούς, οι οποίοι δεν τους λένε εκ του πονηρού τίποτα. Γελάει αυτός. Γιατί Για άλλο λόγο. Παρένθεση. Μόλις μου σκάει μήνυμα, έχω ανεβάσει story ότι είμαι εδώ. Και γράφω τίτλο. Τι καλό θα γίνει εδώ? Απάντηση. Θα αφαιρέσεις λίγα γιατί παράγει το πράγμα. Λοιπόν, και συνεχίζω. Κάποιοι λοιπόν εκ του πονηρού δεν μιλάνε σε ασθενείς ποτέ για αγωγή, για να ξαναπάνε σύντομα και να ξαναπάνε και να ξαναπάνε. Και ένα αποτέλεσμα το οποίο θα μπορούσε με ένα χειρουργείο και φαρμακευτική αγωγή να δώσει μαλλιά σε κάποιον για πολλά χρόνια, αυτά που μεταμοσχεύσαμε για πάντα, αλλά και τα πιο πίσω για πολλά χρόνια, να ξαναβάει του χρόνου και να το ξαναβάλει και να το ξαναβάλει και να το ξαναβάλει, λέγοντας του, έλα μωρέ, τι να βάζεις αγωγές τώρα αυτά, αφού θα πέσουν που θα πέσουν, έλα να σου βάλω. Είναι τελείως λάθος αυτό. Μεροκάματο. Ρε παιδί μου, φαντάσου ότι κάποιος θα είναι καρδιοχειρουργός ή καρδιολόγος, εντάξει, που βάζουν τώρα επεμβατικοί καρδιολόγοι. Πας λοιπόν, πες ότι η καράφλα είναι σαν το έμφραγμα. Okay? Λοιπόν, και έρχεται κάποιος λοιπόν με καράφλα εδώ πέρα, σαν να έχει πάθει έμφραγμα και εγώ του βάζω ένα stent. Του βάζω stent. Ωραία, του το καλύπτω αυτό στην καρδιά. Τι θα σου πει ο καρδιολόγος? Δεν θα σου πει, άκου, θα παίρνεις και αυτό το φάρμακο από εδώ και πέρα και θα προσέξεις διατροφή και θα κόψεις και το κάπνισμα, για αν σου ξαναβάλω stent να σου βάλω μετά από χρόνια. Μπορείς να φανταστείς καρδιολόγο να σου λέει, ξέρεις κάτι, κάνε ρε ότι γουστάρεις και όποτε πάθεις έμφραγμα να σου βάλω κι άλλο stent. Εδώ είμαστε. Μπράβο, έλα να σου βάλω κι άλλο stent. Και αν πεθάνεις, πέθανε σιγά. Μπορεί να είναι τρίχες, μπορεί να είναι μαλλιά, αλλά εγώ προσωπικά τα αντιμετωπίζω εξίσου σοβαρά σαν να ήμουν καρδιοχειρουργός, νευροχειρουργός ή οποιοδήποτε χειρουργός κοιλίας, το αντιμετωπίζω με την ίδια σοβαρότητα και με την ίδια δεοντολογία. Πρέπει τα πράγματα να τα κάνουμε σωστά. Και στην τελική να σου πω κάτι. Αφού όλοι κοιτάνε τα λεφτά, δεν γλιτώνουν λεφτά. Στο τέλος. Φυσικά γλιτώνουν λεφτά. Τώρα ακούει ο κόσμος, παρενέργειες αυτά κτλ. Ρε παιδιά, καταλάβετε κάτι. Όταν λέμε θα ξεκινήσεις μια αγωγή, δεν την παντρεύεσαι. Δεν είναι ότι ξέρεις, σου φέρνω αυτά που λέγανε νύφη διαλληλογραφίας χωρίς να την έχεις δει ποτέ και οφείλεις να την παντρευτείς για όλη τη ζωή. Όντως, το φάρμακο είναι, σου φέρνω μια κοπέλα διαλληλογραφίας. Σου λέω, πάρτι, δοκίμασέ τη. Αν τα πάτε καλά, βλέπεις μετά να την παντρευτείς. Όλοι νομίζουν ότι επειδή θα πούνε ναι, πρέπει να την παντρευτούν για πάντα. Όχι. Σας πληροφορώ ότι 99% που ξεκινάνε μια φαρμακευτική αγωγή που τους δίνω εγώ, δεν έχουν κανένα πρόβλημα και έχουν και εξαιρετικά αποτελέσματα όπως αυτοί οι δύο και μετά παρακαλάνε να την παντρευτούν που πριν στην αρχή μπορεί να ήταν δεν ξέρω και εγώ τι κτλ. Οπότε ξεκινάμε μία αγωγή και βλέπουμε και αποφασίζουμε. Τόσο απλά. Έτσι δεν είναι? Έτσι δεν είναι και με εσάς? Εγώ προσωπικά, επειδή φοβόμουν πάρα πολύ τη Φινασερίδη, πάρα πολύ. Ο μπαμπούλας. Ξεκάθαρα. Διαφορά εγώ δεν είδα. Και με το που είδα ότι βγάζω και μαλλιά πίσω, γιατί δεν είχα. Και ξαφνικά βλέπω μαλλί και λέω, τι γίνεται, τόσο καλή δουλειά. Πλέον φοβάμαι και λέω, μη μου βγάλει site και την κόψω. Δεν θέλω να την κόψω. Δηλαδή βλέπω, μετά από το καιρό δεν παίζει, το ξέρω. Αλλά είναι το κομμάτι που λες, ωραία, επειδή μου αρέσει πολύ. Είδες.
Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, ενώ στην αρχή τη φοβότανε, τώρα λέει: Πω, κοίτα, μην τη χάσω. Ακριβώς αυτό. Έτσι είναι αυτά. Είναι. Και έχω διαβάσει πάρα πολλά, ειδικά και η μινοξιδίλα, που εγώ την παίρνω ξεχάπη, γιατί δεν μπορώ να τη βάλω τοπικά. Που ανέβαζαν οι άλλοι και λέγανε: πιάνουν αριθμίες, κάνουν το ένα, κάνουν το άλλο. Και γέλαγα. Γέλαγα γιατί καλά, το ξέρω ότι το τόσο λίγο δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αλλά γέλαγα. Πραγματικά γέλαγα. Δεν γίνεται. Δηλαδή. Γίνεται. Πλασίμπο. Όχι απαραίτητα. Κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι μπορεί να. Ξέρεις, κάθε άνθρωπος είναι αυτό που λέμε είναι μοναδικός. Γι' αυτό και έχει το γιατρό σου από δίπλα, ώστε ανάλογα να ρυθμίσει τη δόση, να στο κόψει αν χρειαστεί οτιδήποτε.